καρδιά του χειμώνος, Χριστούγεννα, Άης Βασίλης, φώτα. Κι αυτός εσηκώνεται το πρωί, έρυπτεν εις τους ώμους την παλιάν πατατούκαν του, το μόνον ρούχον όπου εσώζετο ακόμη από τους πρώτης ευτυχίας του χρόνους, και κατήρχετο στην παραθαλάσσιον αγοράν μορμυρίζων, ενώ κατέβαινεν από το παλαιόν μισογκρεμισμένον σπίτι, με τρόπον ώστε να τον ακούει η γειτόνισσα. Σεβτάς είναι αυτός. Δεν είναι τσορβάς. Έροντας είναι. Δεν είναι γέροντας. Το έλεγε τόσον συχνά, ώστε όλες οι γειτονοπούλες όπου τον ήκουαν, του το εκόλλησαν τέλος ως παρατσούκλι. Ο Μπαρμπαγιανιός ο έρωτας, διότι δεν ήταν πλέον νέος, ούτε εύμορφος, ούτε άσπρα είχεν. Όλα αυτά τα είχε φθείρει προχρόνων πολλών, μαζί με το καράβι, εις τη θάλασσα, εις τη Μασσαλία. Είχε να αρχίσει το στάδιόν του με αυτήν την πατατούκαν, όταν επρωτομπαρκάρισε ναύτης εις την βομβάρδαν του εξαδέλφου του. Είχε να αποκτήσει από τα μερδικά του όλα όσα ελάμβανεν από τα ταξίδια. Με το χήν επί του πλοίου, ήτα είχε να αποκτήσει πλοίον ειδικών του και είχε κάνει καλά ταξίδια. Είχε φορέσει αγγλικές τσόχες, βελούδινα γελέκα, ψηλά καπέλα. Είχε κρεμάσει καδένες χρυσές με ορολόγια. Είχε να αποκτήσει χρήματα. Αλλά τα έφαγε όλα εγκαίρος με τα σφρίναση στην Μασσαλία. Άλλο δεν του έμεινε, ημί η παλιά πατατούκα, την οποία εφόρει πεταχτήν επόμων, ενώ κατέβαινε το πρωί εις την παραλίαν, για να μπαρκάρει σύντροφος με καμίαν βρατσέραν εις μικρών ναύλων, ίδια να πάγει με ξένην βάρκαν να βγάλει κανένα χταπόδι εντός του λιμένος. Κανέναν δεν είχε στον κόσμο, ήταν έρημος. Είχε νυφεμθεί και είχε χειρεύσει. Είχε αποκτήσει τέκνον και είχε τεκνοθεί. Και αργά το βράδυ, τη νύχτα τα μεσάνυχτα, αφού έπινεν ολίγα ποτήρια, για να ξεχάσει, για να ζεσταθεί, επανέρχεται εις το παλιό σπίτο του μισογκρεμισμένων, έχινον εις τραγούδια των πόνων του. Σοκάκι μου μακρύ στενό με την κατεβασιά σου. Κάμε και με ένα γείτονα με τη γειτόνισσά σου. Άλλοτε παραπονούμενος ευθυμός. Γειτόνισσα, πολυλογού και ψεύτρα. Δεν είπες μια φορά κι εσύ, Γιαννιό μου, έλα μέσα. Χειμών βαρύς, επί ημέρας ο ουρανός κλειστός. Επάνω εις τα βουνά χιόνες, κάτω εις των κάμπων χιονόνερων. Η πρωία ενθύμιζε το δημόδες. Βρέχει και χιονίζει και ο παπάς χειρομιλίζει. Δεν εχειρομίλιζεν ο παπάς, εχειρομίλιζεν η γειτόνισσα, η πολυλογού και ψεύτρα, του άσματος του Μπαρμπαγιανιού. Διότι τι ούτω πράγμα ήταν, μιλονού, εργαζομένη με την χείρα, γυρίζουσα των χειρόμιλων. Σημειώσατε ότι τον καιρόν εκείνο το αρχοντολόγιο του τόπου το είχε εις κακόν του να φάγει ψωμί ζυμωμένο με άλευρον από νερόμιλον ή ανεμόμιλον και προτίμα του διαχειρομήλου ελεσμένου. Και είχε πελατείαν μεγάλην πολυλόγου. Εγιάλιζεν. Είχε μάτια μεγάλα. Είχε βερνίκι στα μαγουλά της. Είχε έναν άντρα, 4 παιδιά και ένα γαϊτουράκι μικρόν για να κουβαλά τα αλέσματα. Όλα τα αγαπούσε. Τον άντρα της, τα παιδιά της, το γαϊδουράκι της. Μόνον τον Μπαρμπαγιανιόν τον αγαπούσε. Ποιος να τον αγαπήσει αυτός? Ή το έρημος εις τον κόσμο. Και είχε πέσει στον έρωτα με την γειτόνισσαν την πολυλογού, για να ξεχάσει το καράβι του, τας λαΐδας της Μασσαλίας, την θάλασσαν και τα κύματά της, τα βάσανά του, τα σασοτίας του, την γυναίκα του, το παιδί του. Και είχε πέσει στο κρασί, για να ξεχάσει την γειτόνισσα μου. Συχνά, όταν επανήρχεται το βράδυ, νύχτα, μεσάνυχτα, και η σκιά του μακρά, υψηλή, λιγνή, με την πατατούκαν φεύγουσαν
και γλιστρούσαν από τους ώμους του. Προέκυπτεν εις των μακρών στενών δρομίσκων και νυφάδες μη ελευκέ. Τον είπε βάμβακος, εφέρεντο στροβύριδον εις τον αέρα και επίπτων εις την γην. Κι έβλεπε το βουνό να ασπρίζει στο σκότος, έβλεπε το παράθυρον της γειτόνισσας κλειστών, φοβών, και το φεγγίτι να λάμπει θαμβά, θολά, και ήκουε την γλώσσα της να λέθει, και ενθυμείται τον άντρα της, τα παιδιά της, το γαϊδουράκι της, όπου αυτή όλα τα αγαπούσε, ενώ αυτόν δεν γύριζε μάτι να τον ειδεί. Εκαπνίζετο όπως το μελίσι, εσφλωμώνετο όπως το χταπόδι και παραδίδετο εις σκέψεις φιλοσοφικάς και εις ποιητικάς εικόνες. Να είχε ο έρωτας σαΐτες, να είχε βρόχια, να είχε φωτιές, να τρυπούσε με τις σαΐτες του τα παραθύρια, να ζέστενε τις καρδιές, να έστεινε τα βρόχια του απάνω στα χιόνια. Ένας γεροφερεντζέλης πιάνει με τις θηλιές του χιλιάδες κοτσίφια. Εφαντάζεται τον έρωτα ως ένα είδος γεροφερεντζέλη, όσες να διημερεύει πέραν εις των υψηλών πευκόσικιων λόφων και να ασχολείται εις το να στείνει βρόχια πάνω εις τα χιόνια, για να συλλάβει τις αθώες καρδιές ως μισοπαγωμένα κοτσίφια, τα οποία ψάχνουν εις μάτι για να ανακαλύψουν την τελευταία τεινά χαραμάδα μείνασαν εις τον ελαιόνα. Εξέλιπον η μικρή μακρυλή καρπή από τα Αγριελαίας εις το βουνόν του Βαραντά. Εξέλιπον τα μύρτα από τα σεβόδης Μυρσίνας εις τις μαμμούς το ρέμα. Και τώρα τα κοσυφάκια τα λάλα με το αμαυρόν τέρμα. Η κυρωμήτα γλυκής και κύχλε, εύθυμη, πίπτουση, θύματα της ηλιάς του γεροφερεντζέλη. Την άλλη βραδιά επανήρχετο, όχι πολύ είναι ο βαρύς. Έριπτε βλέμμα εις τα παράθυρα της πολυλογούς. Ήψωνε τους ώμους και μορμύριζε. Ένας Θεός θα μας κρίνει και ένας θάνατος θα μας ξεχωρίσει. Και ήταν με τα στεναγμού προσέθετε και ένα κημητήρι θα μας μίξει. Αλλά δεν μπορούσε πριν απέλθει να κοιμηθεί να μην υποψάλει το σύνηθες άσμα του. Σοκάκι μου μακρύστενο με την κατεβασιά σου, κάμε και με ένα γείτονα με την γειτόνισσά σου. Την άλλη βραδιά νυχιών είχε στρωθεί συνδόν εις όλων των μακρών στενών δρομίσκων. Άσπρο συνδόνι να μας ασπρίσει όλους στο μάτι του Θεού, να ασπρίσουν τα σωθικά μας, να μην έχουμε κακή καρδιά μέσα μας. Εφαντάζεται ο αμυδρός, μίαν εικόνα, μίαν οπτασίαν εν ξυπνητών όνειρων. Ως ανοιχείον να ισοπεδώσει και να ασπρίσει όλα τα πράγματα, όλα σας αμαρτίας, όλα τα περασμένα, το καράβι, την θάλασσαν, τα ψηλά καπέλα, τα ορολόγια, τα σαλίσεις τας χρυσάς και τα σαλίσεις τας σιδηράς, τα σπόνας της μασαλίας, την ασωτίαν, την δυστυχίαν, τα ναυάγια να τα σκεπάσει, να τα εξαγνίσει, να τα σαβανώσει, για να μην παρασταθούν όλα γυμνά και τετραχυλισμένα και ως εξοργείων και φραγκικών χώρων εξεχόμενα, εις το όμα του Κριτού, του παλαιού ημερών, του Τρισάγιου. Να ασπρίσει και να σαβανώσει των δρομίσκων, των μακρών και των στενών με την κατεβασιά του και με τη δυσοδεία του και των οικίσκων των παλαιών και των καταραίοντα και την πατατούκαν, τη λερήν και κουρελιασμένη. Να σαβανώσει και να σκεπάσει τη γειτόνισσα, την πολυλογού και ψεύτρα και το χειρό μιλόν της και τη φιλοφροσύνη της, τη ψευτοπολιτική της, τη φλιαρία της και το γυάλισμά της, το βερνίκι και το κοκκινάδι της και το χαμόγελόν της και τον άνδρα της και τα παιδιά της και το γαϊδουράκι της, όλα να τα καλύψει, να τα ασπρίσει, να τα αγνίσει. Την άλλη βραδιά, την τελευταία, επανήλθε μεθυσμένος πλειότερον παράποτε. Δεν έστηκε πλέον στα πόδια του, δεν εκκινήτο ουδαν έπνε πλέον. Χειμών βαρύς, οικία καταραίουσα, καρδιά ρημασμένη, μοναξιά, ανία,
Κόσμος βαρύς, κακός, ανάλγητος, υγεία κατεστραμμένη, σώμα βασανισμένων, φθαρμένων, σωθικά λιωμένα. Δεν μπορούσε πλέον να ζήσει, να χαρεί, να αισθανθεί. Δεν μπορούσε να έβρει παρηγοριάν, να ζεσταθεί. Έπιε για να σταθεί, έπιε για να πατήσει, έπιε για να γλιστρήσει. Δεν επάτη πλέον ασφαλώς το έδαφος. Ήβρε των δρόμων τον εναγνώρισε. Επιάστη από το αγκονάρι, εκλονήθη. Ακούμβησε τις πλάτες, εστήλωσε τα πόδια και μορμύρισε. Να είχαν οι φωτιές έρωτα, να είχαν οι θηλιές χιόνι. Δεν μπορούσαν πλέον να σχηματίσουν λογική πρόταση. Συνέχεια λέξεις και ενίες πάλιν εκλονήθη. Επιάστη από το παραστάτη μιας θύρας. Κατά λάθος ίγγισε το ρόπτον ίγγισε δυνατά. Ποιος είναι? Ήτο η θύρα της πολυλογούς της γειτόνισσας. Ευλογοφανώς θα εδύνατον της να το αποδώσει πρόθεση ότι επιχειρεί να ανάβει, καλός ή κακός, εις την οικίαν της, πως όχι. Επάνω εκκινούντο φώτα και άνθρωποι. Ίσως εγίνεντο ετοιμασία. Χριστούγεννα, Άι Βασίλης, φώτα, παραμονέ, καρδιά του χειμώνα. Ποιος είναι? Είπε πάλιν η φωνή. Το παράθυρον έτρεξεν. Ο Μπαρμπαγιανιός ήτο ακριβώς υπό τον εξώστη. Αόρατος άνωθεν, δεν είναι τίποτε. Το παράθυρον εκλείστη σπασμωδικός. Μια στιγμή να αργοπορούσε. Ο Μπαρμπαγιανιός εστηρίζεται όρθιος εις το παραστάτη. Εδοκίμαζε να είπε το τραγούδι του, αλλά στο πνεύμα του το υποβρύχιον του ήρχοντο ως ναυάγια ελέξεις, γειτόνισσα πολυλογού, μακρύ στενό σοκάκι. Μόλις ήρθρωσε τας λέξεις και σχεδόν δεν εκούστησαν. Εχάθησαν εις το βόμον του ανέμου και εις το στρόβιλον της χιόνος. «Και εγώ σοκάκι είμαι», εμορμύρισε, «ζωντανό σοκάκι». Εξεπιάστη από τη λαβήνη του, εκλονήθη, εσαρίστη, έκλεινε κι έπεσεν. Εξαπλώθη επί της χιόνος και κατέλαβε με το μικρόν του ανάστημα όλον το πλάτος του μακρού στενού δρομίσκου. Άπαξε δοκίμασε να σηκωθεί και ήτα εναρκώθη. Έβρισκε φρικώδη ζέστη εις τη χιόνα. Είχαν οι φωτιές έρωτα, είχαν οι θηλιές χιόνια. Και το παράθυρο προ μιας στιγμής είχε κλειστεί. Και αν μίαν μόνον στιγμή ήρχοπόρη, ο σύζυγος της πολυλογούς θα έβλεπε τον άνθρωπο να πέσει εις το χιόνος. Πλην δεν τον είδεν ούτε αυτός ούτε κανείς άλλος. Και πάνω στην χιόνα έπεσε χιόν. Και η χιόνα στη βάχθη. Σωρεύτη δύο πιθαμάς. Εκορυφώθη. Και η χιόνα έγινε συνδόν. Σάβανο. Και ο Μπαρμπαγιανιός άσπρισεν όλος. Και κοιμήθηκε υπό την χιόνα, για να μην παρασταθεί γυμνός και τετραχυλισμένος, αυτός και η ζωή του και οι πράξεις του, ενώπιον του κριτού, του παλαιού ημερών, του Τρισαγίου.